Έχεις ζήσει ποτέ αυτό το ξαφνικό ξύπνημα, εκεί που όλα στο δωμάτιο μοιάζουν ίδια και όμως τίποτα δεν είναι κανονικό? Το σεντόνι σε σκεπάζει, η καρέκλα δίπλα σου είναι στη θέση της, το φως από το παράθυρο χαράζει μια λεπτή γραμμή στον τοίχο. Κι όμως κάτι δεν πάει καλά. Τα μάτια είναι ανοιχτά, η συνείδηση ξύπνια, αλλά το σώμα σου παγιδευμένο. Πας να σηκώσεις το χέρι σου. Δεν κουνιέται. Να γυρίσεις πλευρό. Αδύνατον. Να ανοίξεις το στόμα και να φωνάξεις. Καμία φωνή. Μόνο ένας βουβός λυγμός που δεν φεύγει από τον λαιμό. Τότε είναι που η καρδιά σου κάνει το πρώτο άλμα. Ο πανικός σε κατακλείζει σαν παγωμένο νερό. Προσπαθείς ξανά. Πιο δυνατά. Τίποτα. Είναι σαν να σου πήραν τον έλεγχο, σαν να σε έδεσαν με αλυσίδες που δεν βλέπεις. Το σώμα σου έγινε κελί και εσύ ο φυλακισμένος. Και ξαφνικά μια παράξενη αίσθηση στον αέρα. Βαρύτερος, πυκνότερος. Το δωμάτιο που ξέρεις δεν σου ανήκει πια. Δεν την βλέπεις καθαρά στην αρχή. Είναι σαν ένα βάρος που σε παρακολουθεί. Ένα ένστικτο που ουρλιάζει ότι δεν είσαι μόνος. Και όσο η ανάσα σου δυσκολεύει, το σκοτάδι παίρνει σχήμα. Στη γωνία, εκεί που η σκιά του ντουλαπιού μπλέκεται με το μαύρο της νύχτας, στέκεται κάτι. Ψηλό, ακίνητο, χωρίς πρόσωπο. Μια φιγούρα φτιαγμένη από σκοτάδι πιο πηχτό από το υπόλοιπο σκοτάδι. Δεν κινείται, αλλά κάθε δευτερόλεπτο μοιάζει να πλησιάζει. Η καρδιά σου χτυπάει στα αυτιά σου. Ο χρόνος μακραίνει. Θέλεις να πείσεις τον εαυτό σου ότι είναι ψευδαίσθηση, ότι είναι απλά η φαντασία σου. Μα όσο το σκέφτεσαι, τόσο πιο καθαρό γίνεται το περίγραμμα. Σαν το ίδιο το μυαλό σου να ζωγραφίζει τον φόβο που τρέμεις να παραδεχτείς. Και τότε, η πίεση. Στο κέντρο του στήθους, ένα αόρατο χέρι σε κρατάει κάτω. Όχι απαλά, αλλά ούτε και με βία. Σαν να έχεις έναν βράχο πάνω σου. Η αναπνοή γίνεται κοφτή, δύσκολη και κάθε εισπνοή είναι αγώνας. Νιώθεις ότι δεν φτάνει οξυγόνο, ότι πνίγεσαι μέσα στο ίδιο σου το σώμα. Το στόμα δεν ανοίγει, η φωνή δεν βγαίνει. Θέλεις να ουρλιάξεις, να σπάσεις την ακινησία με έναν ήχο. Μα το μόνο που ακούς είναι ένας βόμβος, ένα χαμηλό ηλεκτρικό θρώισμα που γεμίζει τα αυτιά σου. Σαν στατικός ήχος, από τηλεόραση χωρίς σήμα. Και αυτός ο ήχος μοιάζει να δυναμώνει όσο πλησιάζει η σκιά. Εκεί, μέσα στην παράλυση, κάτι ξυπνάει. Μια ανάμνηση από τότε που ήσουν παιδί και τρόμαζες από τους εφιάλτες. Τότε που οι σκιές στο δωμάτιο γίνονταν τέρατα. Τότε που οι ήχοι του σπιτιού γίνονταν βήματα στον διάδρομο. Θυμάσαι εκείνο το βράδυ που κούρνιασες δίπλα στη μητέρα σου γιατί ένιωθες ότι κάποιος σε παρακολουθεί. Αυτό το συναίσθημα επιστρέφει τώρα, μόνο που αυτή τη φορά είσαι μόνος, ενήλικος. Και το δωμάτιο δεν κρύβει απλώς σκιές παιδικής φαντασίας. Κρύβει κάτι που μοιάζει πιο πραγματικό από ποτέ. Και αν νομίζεις ότι είσαι ο μόνος, κάνε μια βόλτα στις μαρτυρίες χιλιάδων ανθρώπων σε όλο τον κόσμο. Όλοι περιγράφουν το ίδιο. Μια φιγούρα δίπλα στο κρεβάτι. Μια γριά που κάθεται στο στήθος τους και τους πνίγει. Ή πλάσματα χωρίς πρόσωπο που τους παρακολουθούν αμίλητα. Οι περιγραφές αλλάζουν, αλλά η ουσία παραμένει. Ξυπνάς, δεν μπορείς να κουνηθείς και μια παρουσία στέκεται εκεί. Όλοι το έχουν δει. Άλλος το λέει δαίμονα, άλλος πνεύμα, άλλος εξωγήινο. Όποιο όνομα κι αν του δώσεις, η ανατριχύλα είναι ίδια. Και τώρα έρχεται η ερώτηση που δεν σε αφήνει. Αν όλοι βλέπουν κάτι, μήπως δεν είναι τυχαίο? Εκεί που ο φόβος κορυφώνεται, νιώθεις το σώμα σου να θέλει να σπάσει την ακινησία. Δίνεις εντολή στα χέρια, στα πόδια, στο λαιμό. Τίποτα. Μόνο πανικός. Τότε δοκιμάζεις κάτι μικρό. Να κουνήσεις το δάχτυλο του ποδιού, να μετακινήσεις την άκρη της γλώσσας. Μια ανεπαίσθητη προσπάθεια. Και κάπου εκεί, σαν να έσπασε μια λεπτή κλωστή, το σώμα θυμάται. Μια ανάσα ξεφεύγει. Μια μικρή κίνηση εμφανίζεται. Η σκιά θολώνει, χάνεται. Ή απλώς στέκεται εκεί, μέχρι να την ξεχάσεις. Δεν έχει σημασία. Γιατί ξέρεις ότι για λίγα δευτερόλεπτα
Έζησες κάτι που δεν μοιάζει με τίποτα άλλο. Το επεισόδιο μπορεί να τελειώσει, αλλά η μνήμη δεν φεύγει. Την επόμενη μέρα, ενώ πίνεις καφέ ή περπατάς στο δρόμο, επιστρέφει. Η εικόνα του σκοτεινού περιγράμματος, το βάρος στο στήθος, ο ήχος που σε τύλιγε και η ανατριχύλα ξαναγυρίζει. Και αναρωτιέσαι, ήταν απλά μια ψευδαίσθηση, ένα κόλπο του εγκεφάλου, ή μήπως για λίγα δευτερόλεπτα κοίταξε σε μια ρογμή της πραγματικότητας? Αν σου έχει συμβεί, γράψε το στα σχόλια. Όχι μόνο για σένα. Για εκείνον που θα το δει στις 3 τα ξημερώματα και θα χρειαστεί να μάθει ότι δεν είναι ο μόνος. Αυτό ήταν μόνο το πρώτο βήμα, γιατί όσο τρομακτική κι αν είναι αυτή η εμπειρία, υπάρχει και μια άλλη πλευρά. Κάποιοι δεν φοβούνται πια. Κάποιοι μαθαίνουν να την χρησιμοποιούν σαν πέρασμα. Μια πόρτα που μπορεί να σε οδηγήσει σε κόσμους που δεν μοιάζουν καθόλου με το δικό μας. Εκεί που νομίζεις ότι όλα τελείωσαν, έρχεται η αλήθεια που δεν περιμένεις. Γιατί η παράλυση ύπνου δεν είναι πάντα μόνο φόβος. Κάποιοι άνθρωποι ανακάλυψαν ότι πίσω από τον τρόμο υπάρχει και ένα μονοπάτι. Ένα πέρασμα. Και αυτό το πέρασμα μπορεί να σε πάει σε μέρη που ο νους δεν φανταζόταν ποτέ. Πολλοί περιγράφουν ότι στο αποκορύφωμα της παράλυσης, όταν ο φόβος φτάνει στο μέγιστο, συμβαίνει κάτι αλόκοτο. Ένα αίσθημα πτώσης. Όχι σαν να πέφτεις από το κρεβάτι στο πάτωμα. Είναι σαν να γλιστράς προς τα μέσα. Σαν να άνοιξε κάτω από το σώμα σου μια αόρατη καταπακτή και να σε τραβάει χωρίς βία. Άλλοι μιλούν για μια αίσθηση ότι τους ρουφάει το ταβάνι, ότι ολόκληρο το δωμάτιο χάνεται και το σώμα τους αιωρείται. Κάποιοι λένε ότι εκείνη τη στιγμή βλέπουν σπίθες φωτός, σχήματα που τρεμοπαίζουν, ακόμα και πρόσωπα να σχηματίζονται στο σκοτάδι. Όλα μοιάζουν απίστευτα πραγματικά, κι όμως δεν μπορείς να ξεχωρίσεις αν τα μάτια είναι ανοιχτά ή κλειστά. Τι θα έκανες αν συνειδητοποιούσες ότι εκείνη τη στιγμή δεν βρίσκεσαι πια στο δωμάτιο, αλλά σε έναν χώρο που φτιάχνεται μπροστά στα μάτια σου? Σιγά σιγά η σκιά που σε φόβησε μπορεί να αλλάξει, να πάψει να είναι απειλή και να μετατραπεί σε κάτι άλλο. Μερικοί την είδαν να χάνει το σχήμα της, να γίνεται θολοσύννεφο. Άλλοι να παίρνει τη μορφή ενός προσώπου που γνώριζαν, κάποιου αγαπημένου που έχει φύγει από τη ζωή. Το τοπίο γύρω αλλάζει κι αυτό. Το δωμάτιο διαλύεται. Στη θέση του εμφανίζονται σκηνές. Μια παιδική αυλή, ένας δρόμος που δεν έχεις ξαναδεί, μια θάλασσα κάτω από άγνωστο φως. Δεν είναι όνειρο όπως τα ξέρεις. Είναι καθαρότερο, πιο σταθερό, με λεπτομέρειες που δεν χωρούν σε τυχαία φαντασία. Μερικοί άνθρωποι ορκίζονται ότι εκεί, σε αυτό το πέρασμα, ένιωσαν πιο ξύπνοι από ποτέ. Πιο ζωντανοί από ό,τι όταν σηκώθηκαν το πρωί για να πάνε στη δουλειά. Αν βρεθείς σε αυτό το σημείο, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να διαλέξεις μια απλή πρόθεση. Μην ζητήσεις κάτι τεράστιο. Μην πεις «θέλω να δω τον κόσμο» ή «θέλω να πετάξω». Πες κάτι μικρό. «Θέλω να δω ένα φως». «Θέλω να βρεθώ σε έναν κήπο». «Θέλω να ακούσω μια φωνή που με ηρεμεί». Όσοι το δοκίμασαν, λένε ότι η ίδια η εμπειρία αρχίζει να υπακούει. Σαν το περιβάλλον να προσαρμόζεται στη σκέψη. Το σκοτάδι παίρνει μορφή, ο χώρος αποκτά χρώματα. Η πρόθεση γίνεται σκηνή. Και ξαφνικά βρίσκεσαι σε έναν τόπο που μοιάζει με όνειρο, αλλά έχει υφή πραγματικότητας. Μήπως αυτή είναι η στιγμή που περνάς από την παράλυση στο συνειδητό όνειρο? Υπάρχει και ένα άλλο μυστικό. Αντί να διώξεις τη σκιά που σε τρομάζει, μπορείς να της μιλήσεις. Όχι δυνατά, μέσα σου. Να της πεις «Ξέρω ότι είσαι εδώ. Δεν χρειάζεται να με φοβήσεις. Μείνε αν θες, αλλά δεν με κυβερνάς». Μερικοί λένε ότι όταν το έκαναν, η σκιά άλλαξε, μίκρινε, έχασε το βάρος της. Μερικές φορές γίνεται συνοδοιπόρος. Δεν είναι πια η απειλή, είναι ο φρουρός που σου θυμίζει ότι πέρασες το κατόφλι. Και τότε το πέρασμα γίνεται πιο ασφαλές. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάθε φορά είναι εύκολο. Υπάρχουν βράδια που ο φόβος θα σε νικήσει. Αλλά όσο περισσότερο μαθαίνεις να στέκεσαι απέναντί του χωρίς να σπάς, τόσο πιο πολύ συνειδητοποιείς ότι η σκιά δεν είχε ποτέ τη δύναμη που νόμιζες.
την έπαιρνε από σένα. Άνθρωποι σε όλο τον κόσμο περιγράφουν τι είδαν σε αυτά τα περάσματα. Ένας άνδρας από την Αμερική είπε πως βρέθηκε σε μια πόλη που δεν υπήρχε στον χάρτη, με κτίρια φωτισμένα από μέσα, σαν να είχαν ψυχή. Μια γυναίκα από την Ιαπωνία μίλησε για μια θάλασσα από φως, όπου κάθε κύμα είχε ήχο που της μιλούσε. Ένας νέος στην Ευρώπη είπε πως συνάντησε τη γιαγιά του που είχε πεθάνει και εκείνη του χαμογέλασε χωρίς να βγάλει λέξη. Όλες αυτές οι ιστορίες έχουν κάτι κοινό. Δεν ήταν σαν όνειρα που ξεθοριάζουν. Ήταν σαν μνήμες από ταξίδια. Και όταν ξύπνησαν, ένιωθαν μια περίεργη γαλήνη, ακόμα κι αν το βράδυ είχε ξεκινήσει με τρόμο. Όμως υπάρχει και ένα λεπτό σημείο που δεν πρέπει να ξεχνάς. Όπως το τζάκι που αν φυσήξεις δυνατά καπνίζει, έτσι και εδώ, αν βιαστείς, θα ξυπνήσεις απότομα. Ο ενθουσιασμός είναι παγίδα. Θέλει απαλότητα. Θέλει να κρατήσεις τη φλόγα χαμηλή. Αν προσπαθήσεις με δύναμη, η εμπειρία καταραίει. Αν αγχωθείς, η σκιά επιστρέφει πιο βαριά. Το μυστικό είναι να αφήνεις, να μην πιέζεις, να μην ζητάς έλεγχο, αλλά να στέκεσαι με περιέργεια, σαν παιδί που ανακαλύπτει για πρώτη φορά ένα δωμάτιο. Τι θα γινόταν αν έβλεπες ότι το ίδιο σου το δωμάτιο μπορεί να μεταμορφωθεί σε κάτι που δεν αναγνωρίζεις πια? Όταν τελικά νιώσεις ότι χόρτασες, ότι έχεις δει αρκετά, κάνε κάτι απλό. Πες μέσα σου «Επιστρέφω» και άσε την εικόνα να σβήσει σιγά σιγά. Μην τραβήξεις απότομα. Μην σηκωθείς με βία. Άφησε τη μετάβαση να γίνει ήρεμα, σαν να βγαίνεις από νερό. Κάποιοι λένε ότι την πρώτη φορά που το κατάφεραν, ξύπνησαν με δάκρυα. Όχι από φόβο, αλλά από την ένταση, γιατί είχαν νιώσει ότι για λίγα λεπτά βρέθηκαν κάπου αλλού. Όχι σε όνειρο, αλλά σε μια άλλη πραγματικότητα που συνυπάρχει με αυτήν. Αν αυτά που ακούς σου ανοίγουν δρόμους, κάνε εγγραφή. Όχι για να μετράμε νούμερα, αλλά για να συνεχίσουμε μαζί αυτό το ταξίδι που αρχίζει να γίνεται όλο και πιο βαθύ. Όσο περισσότερο εξοικειώνεσαι με την εμπειρία, τόσο πιο ήρεμος την αντιμετωπίζεις. Μπορείς ακόμη και να την προετοιμάσεις. Να κρατάς σταθερό ωράριο ύπνου. Να αποφεύγεις καφεΐνη αργά το απόγευμα. Να κοιμάσαι στο πλάι, όχι ανάσκελα. Μικρά μυστικά που μειώνουν τις πιθανότητες ή τουλάχιστον σε κάνουν πιο έτοιμο. Κι αν παρόλα αυτά ξανασυμβεί, θα θυμάσαι ότι έχεις κώδικα. Αναπνοή αργή. Υπόσχεση κίνησης. Μαλακό βλέμμα. Μια φράση. Ξέρω τι είναι. Θα περάσει. Και κάπου εκεί, το επεισόδιο δεν είναι πια φυλακή. Είναι πέρασμα. Το πιο δύσκολο κομμάτι με την παράλυση ύπνου δεν είναι πάντα η στιγμή που τη ζεις. Είναι αυτό που έρχεται μετά. Το επόμενο πρωί. Όταν σηκώνεσαι, το σπίτι είναι όπως το ξέρεις. Η μέρα προχωρά, αλλά μέσα σου κάτι δεν έχει φύγει. Είναι σαν να κουβαλάς ακόμα πάνω σου τη σκιά της νύχτας. Κάποιοι ξυπνούν ιδρωμένοι, άλλοι με το στήθος βαρύ, σαν να πάλεψαν στον ύπνο τους. Υπάρχουν εκείνοι που νιώθουν εξαντλημένοι, λες και έτρεξαν χιλιόμετρα, ενώ δεν κούνησαν ούτε δάχτυλο. Και υπάρχουν και οι πιο παράξενοι. Αυτοί που ξυπνούν ήρεμοι, σχεδόν γαλήνιοι, λες και αυτό που έζησαν δεν ήταν εφιάλτης, αλλά μια εμπειρία που, με κάποιο τρόπο, τους άγγιξε θετικά. Η διαφορά με τα όνειρα είναι ότι αυτά χάνονται. Ξυπνάς και μέσα σε λίγα λεπτά οι εικόνες διαλύονται, μένει μόνο το συναίσθημα. Η παράλυση ύπνου όμως δεν μοιάζει έτσι. Είναι σαν ανάμνηση, καθαρή, με λεπτομέρειες που δεν σβήνουν. Θυμάσαι ακριβώς που ήταν η σκιά, πως ήταν η λωρίδα φωτός στο πάτωμα, πως έκανε το βουητό μέσα στο κεφάλι σου. Μπορείς να ξαναφέρεις στο σώμα σου το βάρος, σαν να το ζεις ξανά. Και αυτό από μόνο του είναι αρκετό για να σε στοιχιώνει μέσα στη μέρα. Τι σημαίνει άραγε όταν μια εμπειρία που κράτησε λίγα δευτερόλεπτα αφήνει μνήμη πιο δυνατή από γεγονότα ολόκληρων χρόνων? Αυτός είναι ο λόγος που χρειάζεσαι άγκυρες. Μικρά πράγματα που σε συνδέουν με την πραγματικότητα και δεν αφήνουν τη μνήμη να σε κυνηγάει. Το πιο απλό, γράψε 3 εικόνες. Μόνο εικόνες, όχι ανάλυση. Βουητό σαν ηλεκτρισμός. Σκοτεινό περίγραμμα δίπλα στην πόρτα.
«Στήθος απέτρα». Αυτές οι φράσεις λειτουργούν σαν καρφιά στον τοίχο. Κρεμάς πάνω του την εμπειρία και έτσι δεν τρέχει πίσω σου όλη μέρα. Αν χρειαστεί, τη βρίσκεις εκεί. Αν όχι, μένει ακίνητη, χωρίς να σου κλέβει ενέργεια. Έπειτα, φρόντισε το σώμα σου. Ένα ποτήρι νερό, λίγο καθαρό αέρα, ένα περπάτημα χωρίς μουσική στα αυτιά. Αυτά είναι μικρά σήματα που λες στον εαυτό σου. Τώρα είμαι εδώ. Η μέρα συνεχίζεται. Οι περισσότεροι δεν μιλούν. Ντρέπονται. Φοβούνται ότι οι άλλοι θα γελάσουν ή θα τους πούν «Είδες εφιάλτη». Όμως η σιωπή κάνει την εμπειρία βαρύτερη. Ο φόβος διωγγώνεται όταν μένει μόνο στο μυαλό. Δοκίμασε να πεις κάτι μικρό. Όχι όλα, όχι με λεπτομέρειες. Μια φράση αρκεί. Ξύπνησα παγωμένος, δεν μπορούσα να κουνηθώ. Δεν ζητάς λύση, ζητάς να ακουστεί. Είναι σαν να βάζεις φως σε σκοτεινή γωνία. Μπορεί ο άλλος να μην το καταλάβει, αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Εσύ δεν μένεις μόνος με το βάρος. Αν όμως τα επεισόδια έρχονται συχνά, αν κάθε βράδυ κοιμάσαι με φόβο ότι θα ξανασυμβεί, αν αρχίζεις να αποφεύγεις τον ύπνο γιατί τρομάζεις, τότε δεν χρειάζεται να το παλέψεις μόνος. Εκεί χρειάζεται βοήθεια. Δεν είναι αδυναμία, είναι σοφία. Όπως πας στον γιατρό όταν βλέπεις ότι μια πληγή δεν κλείνει, έτσι και εδώ. Υπάρχουν ειδικοί που ξέρουν να σε καθοδηγήσουν. Μπορούν να σου πούν αν αυτό που ζεις είναι απλώς παράλυση ύπνου ή αν κρύβει κάτι βαθύτερο. Και μόνο που θα μιλήσεις, θα ελαφρύνεις. Και κάτι ακόμη. Αυτή η εμπειρία δεν είναι σημερινή. Οι άνθρωποι μιλούν για αυτήν εδώ και αιώνες. Στην Ελλάδα παλιά έλεγαν «με πλάκωσε η γριά». Στη Σκανδιναβία την έλεγαν «μάρα», μια σκοτεινή ύπαρξη που σε επισκεπτόταν στον ύπνο. Στην Ιαπωνία τη λένε «κανασιμπάρι», που σημαίνει «δεμένος με αλυσίδες». Δεν έχει σημασία η γλώσσα ή η χώρα. Η περιγραφή είναι πάντα ίδια. Ξυπνάς και δεν μπορείς να κουνηθείς και κάτι στέκεται δίπλα σου. Το ότι αυτό το βίωμα εμφανίζεται σε τόσους διαφορετικούς πολιτισμούς δείχνει ότι είναι κάτι βαθιά ανθρώπινο. Μια εμπειρία που μας ενώνει μέσα στον φόβο της. Μήπως η σκιά δεν είναι επισκέπτης απ' έξω, αλλά αρχέτυπο μέσα μας. Εδώ είναι που μπαίνει το πιο δύσκολο κομμάτι. Τι γίνεται αν η σκιά που βλέπεις δεν είναι ξένη? Αν είναι ο φόβος που έκρυψες, τα συναισθήματα που δεν παραδέχτηκες, οι αναμνήσεις που προσπάθησες να θάψεις. Κάποιοι ψυχολόγοι λένε ότι η σκιά είναι η δική μας ψυχή που ζητά προσοχή. Ότι δεν είναι δαίμονας, αλλά μήνυμα. Μπορεί να είναι το τραύμα, η θλίψη, η οργή που δεν έβγαλες ποτέ. Και τώρα, όταν το μυαλό βρίσκεται σε αυτό το περίεργο όριο ανάμεσα στον ύπνο και την εγρήγορση, εμφανίζεται μπροστά σου με μορφή. Το αν θα τη δεις σαν εχθρό ή σαν καθρέφτη είναι δική σου επιλογή. Άκου μερικές ιστορίες. Ένας άντρας περιέγραψε ότι κάθε φορά έβλεπε την ίδια σκιά να στέκεται στην πόρτα. Έκανε μήνες να το παραδεχτεί. Μια νύχτα, αντί να παλέψει, της μίλησε μέσα του «Μείνε αν θες, δεν με κυβερνάς». Λέει ότι η σκιά έμεινε, αλλά έμοιαζε λιγότερο απειλητική. Και στο τέλος απλώς χάθηκε. Μια γυναίκα μίλησε για ένα πλάσμα που καθόταν πάνω της. Είπε ότι την πρώτη φορά νόμιζε ότι θα πεθάνει. Τη δεύτερη θυμήθηκε να επικεντρωθεί στην αναπνοή. Το βάρος μειώθηκε. Και τελικά ξύπνησε με μια απίστευτη αίσθηση ανακούφισης. Και ένας άλλος πιο νέος ορκίζεται ότι είδε τον εαυτό του. Μια δεύτερη εκδοχή του όρθια δίπλα στο κρεβάτι. Και αυτό είναι που τον τάραξε πιο πολύ. Γιατί πώς εξηγείς ότι η σκιά έχει το δικό σου πρόσωπο? Ό,τι κι αν ζήσεις, κράτα αυτό. Δεν είσαι αδύναμος. Δεν είσαι τρελός. Δεν είσαι μόνος. Είσαι άνθρωπος που ήρθε αντιμέτωπος με ένα όριο ανάμεσα στον φόβο και την πραγματικότητα. Και αυτό, όσο κι αν τρομάζει, είναι και δώρο. Πριν ξανακοιμηθείς, πες στον εαυτό σου «Αν ξανασυμβεί, θα σταθώ. Δεν θα πολεμήσω. Θα περιμένω». Δεν χρειάζεται ηρωισμός. Χρειάζεται μόνο να θυμηθείς ότι η παράλυση δεν κρατά για πάντα. Ότι πάντα τελειώνει. Και το μόνο που μένει είναι η μνήμη.
Εδώ, σε αυτό το κανάλι, χτίζουμε μια κοινότητα ανθρώπων που μοιράζονται εμπειρίες που οι περισσότεροι δεν τολμούν να πουν δυνατά. Αν θες να συνεχίσουμε μαζί, κάνε εγγραφή. Μπορεί να είναι η φωνή σου αυτή που θα δώσει θάρρος σε κάποιον άλλον που θα το δει στις 3 τα ξημερώματα και θα νομίζει ότι χάνει το μυαλό του. Η παράλυση ύπνου δεν είναι μόνο εφιάλτης. Είναι μια πόρτα. Άλλοτε ανοίγει σε σκοτάδι, άλλοτε σε γαλήνη. Άλλοτε σε τρομάζει, άλλοτε σε μαθαίνει. Το αν θα τη δεις σαν κατάρα ή σαν μάθημα είναι δικό σου. Αλλά να θυμάσαι, η σκιά δεν έχει δύναμη χωρίς εσένα. Εσύ είσαι το φως που τη φωτίζει. Αν έζησες ποτέ αυτό το βίωμα, ξέρεις πόσο λεπτή είναι η γραμμή ανάμεσα στον ύπνο και τον ξύπνιο. Σκέψου τώρα κάτι πιο τολμηρό. Τι αν υπάρχει μια άλλη εκδοχή σου που ζει αλλιώς την ίδια στιγμή? Στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε για αυτό. Παράλληλες πραγματικότητες. Ζεις 2 ζωές τώρα. Θα ανοίξουμε τη συζήτηση για το αν το σύμπαν δεν είναι ένα, αλλά πολλά. Αν κάθε μας απόφαση ανοίγει και έναν άλλο δρόμο. Και αν οι σκιές που βλέπουμε τη νύχτα δεν είναι ξένες, αλλά αντανακλάσεις του ίδιου μας του εαυτού, σε μια άλλη πραγματικότητα.